Καλησπέρα. Τι κάνουμε και πώς είμαστε. Το σημερινό βιντεάκι θα στηριχθεί στο εξής. Αρχικά μιλήσουμε λίγο για τα χθεσινά μάτς. Μετά από 5 σερί βίντεο και 8 επιτυχημένες μέρες στην Elite Bet στο Telegram, δυστυχώς Ρεμάκης μας πούλησε η Real και έσπασε κι άλλο ένα ματσάκι στο VIP, όπου ήταν ο Ερυθρός Αστέρας. Δεν πάβει αυτό να σημαίνει ότι το ποσοστό επιτυχίας έπεσε. Είμαστε σταθερά μόνιμα στο 80 με 85%. Ρεφάραμε τα ξημερώματα με Λατινική Αμερική. Όσοι ακολουθήσατε πληρωθήκατε. Ρεφάραμε επίσης το πρωί με Κίνα και Κορέα. Όσοι ακολουθήσατε πληρωθήκατε. Πάμε σήμερα να τους διαλύσουμε, να τους ξεβρακώσουμε. Ξεκινάμε. Το πρώτο ματσάκι έχουμε να κάνουμε με την Bodo Glimt και τη Sturm Graz. Και οι δύο άκρος επιθετικές ομάδες. Η Sturm Graz, επειδή το παίξαμε και το πιάσαμε κιόλας στην Αυστρία, προέρχεται από εκοφαντική νίκη με 2-3 σκορ, αν δεν κάνω λάθος. Η Bodo όλοι τη γνωρίζουμε ότι είναι μια καθαρά επιθετική ομάδα η οποία σκοράρει κατά ρηπάς. Σίγουρα έχει ένα προβάδισμα η Bodo Glimt. Είναι πολύ ισχυρή η έδρα της και μην ξεχνάμε ότι εκεί πέρα πάνω οι ομάδες Σκανδιναβίας δυσκολεύουν γενικότερα τις υπόλοιπες ευρωπαϊκές ομάδες, διότι λόγω των ακραίων καιρικών συνθηκών που έχουν χρησιμοποιούν συνθετικό χλωροτάπητα. Η Sturm Graz όμως είναι μια υπολογίσιμη δύναμη και γι' αυτό πάμε στο σκορ. Θα χτυπήσουμε στο σκορ, επιλέγουμε over 2,5. Όποιος θέλει μπορεί να ρισκάρει στον άσο, αλλά για μένα ο άσος είναι ρίσκο. Δεν ξέρω. Στο επόμενο ματσάκι επιλέξαμε ένα ματσάκι από τη Σουηδία, από το κύπελλο της Σουηδίας, όπου η Elfsborg εννοείται να κατεβεί με αλλαγές, αλλά θεωρείται και πάλι ότι σαν υπερδύναμη στο σουηδικό πρωτάθλημα, η οποία πρωταγωνιστεί κάθε χρόνο. Δεν νομίζω να δυσκολευτεί στη Χάνιγκε, η οποία είναι, αν δεν κάνω λάθος, τρίτης κατηγορίας. Περιμένουμε εύκολα την επικράτηση αρχικά της Elfsborg και καθαρό σκορ πάνω από 3 γκολ. Για όσους τώρα δεν παίζουν σε ελληνικές σχηματικές και παίζουν σε ξένες, ενδέχεται η Elfsborg να μην τη βρείτε στο over 2,5, να μην το δίνει σαν επιλογή και να τη δίνει από over 3,5 και πάνω. Για αυτούς τους παίκτες συνιστούμε να κάνουν τη διάδα μας με σκέτο διπλό την Elfsborg, όπου θα πέσει πάρα πολύ λίγο η απόδοση, από το 2,16 θα πάει στο 2,02, 1,98 max κάτω. Σε κάθε περίπτωση είναι εύκολος ο διπλασιασμός. Συνεχίζουμε δυνατά. Στείλτε τα μηνύματά σας, link από κάτω, από το κανάλι μας στο Twitch και από το Telegram. Στείλτε τα μηνύματά σας, παιδιά, και πάει τρένο η φάση. Πάει τρένο, θα συνεχιστεί να πηγαίνει η τρένο. Πάμε να βγάλουμε λεφτά, πάμε να τους ξεβρακώσουμε. Έρχεται ένας χειμώνας, φωτιά. Καλή συνέχεια από μένα. Τα λέμε πάλι αύριο. Καλή συνέχεια σε όλους.